Η Ρωσία διαθέτει περισσότερα πυρηνικά όπλα από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Σύμφωνα με τα λεγόμενα των ειδικών, η Ρωσία μπορεί να εξαφανίσει τη μισή Ευρώπη μέσα σε 10 λεπτά. Όμως ο Πούτιν έχει πει πως δεν θέλει κάτι τέτοιο και θα το κάνει μόνο εάν νιώσει πως απειλείται. Η Ρωσία πριν από 3 μέρες απέκλεισε τη δυνατότητα διεξαγωγής συνομιλιών για τα πυρηνικά όπλα με τις ΗΠΑ, επικαλούμενη τη στάση της Ουάσιγκτον στο θέμα της επέκτασης του ΝΑΤΟ, όπως δήλωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα. Δεν βλέπουμε κανένα νόημα στο διάλογο με την Ουάσιγκτον, χωρίς το σεβασμό των θεμελιωδών συμφερόντων της Ρωσίας. Πρώτα απ' όλα, πρόκειται για το πρόβλημα της επέκτασης του ΝΑΤΟ στο μετασοβιετικό χώρο, το οποίο δημιουργεί απειλές για την κοινή ασφάλεια. Πριν από 5 μέρες, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου δήλωσε ότι η Ρωσία δεν θα συζητήσει την υπογραφή μιας νέας συνθήκης με τις ΗΠΑ για να αντικαταστήσει μια συμφωνία που θέτει όρια στα στρατηγικά όπλα της κάθε πλευράς και η οποία εκπνέει το 2026, καθώς πρέπει να διευρυνθεί και να επεκταθεί για να καλύψει και άλλα κράτη. Ρωσικά έγγραφα παρουσιάζουν 32 στόχους σε νατοικές ευρωπαϊκές χώρες για πυράβλους με πυρηνικές κεφαλές, τους οποίους θα εκτοξεύσουν πλοία και υποβρύχια της Μόσχας σε περίπτωση πολέμου. Η Ρωσία έχει εκπαιδεύσει το ναυτικό της να στοχεύει με πυράβλους που διαθέτουν πυρηνικές κεφαλές, στόχους βαθιά μέσα στην Ευρώπη, σε μια πιθανή σύγκρουση με το ΝΑΤΟ. Σύμφωνα με τα στοιχεία, οι χάρτες με τους πιθανούς στόχους βρίσκονται ακόμα και στις δυτικές ακτές της Γαλλίας, καθώς και τις βρετανικές ακτές απέναντι από την Ιρλανδία, και παρουσιάστηκαν από Ρώσους αξιωματικούς πριν από χρόνια. Οι τελευταίες αποκαλύψεις δείχνουν πως η Ρωσία ετοιμάζεται για μια πιθανή σύγκρουση με τη Δύση, πολύ πέρα από τα κοντινότερα σύνορα του ΝΑΤΟ, σχεδιάζοντας έτσι μια σειρά από συντηρητικά πλήγματα σε όλη τη Δυτική Ευρώπη. Τα αρχεία αυτά περιλαμβάνουν μια λίστα στόχων για πυράβλους που μπορούν να φέρουν είτε συμβατικές είτε τακτικές πυρηνικές κεφαλές. Οι Ρώσοι αξιωματικοί τονίζουν τα πλεονεκτήματα της χρήσης του πυρηνικού πλήγματος σε αρχικό στάδιο της σύγκρουσης. Σύμφωνα με την παρουσίαση, η Ρωσία έχει πλέον διατηρήσει την ικανότητα να μεταφέρει πυρηνικά όπλα με πλοία. Στο έγγραφο αυτό σημειώνεται ότι η υψηλή ευελιξία του ρωσικού πολεμικού ναυτικού του επιτρέπει να διεξάγει ξαφνικά και προληπτικά πλήγματα και μαζικά πυραυλικά πλήγματα από διάφορες κατευθύνσεις. Τα πυρηνικά όπλα προορίζονται κατά κανόνα για χρήση σε συνδυασμό με άλλα μέσα καταστροφής και την επίτευξη των στόχων της Ρωσίας σε περίπτωση απειλής. Αναλυτές που εξέτασαν αυτά τα έγγραφα δήλωσαν ότι συνάδουν με τον τρόπο με τον οποίο το ΝΑΤΟ αξιολογεί την απειλή πυραυλικών πληγμάτων μεγάλου βεληνικώς από το ρωσικό ναυτικό και την ταχύτητα με την οποία η Ρωσία πιθανόν καταφύγει σε χρήση πυρηνικών. Αυτή τη στιγμή η Ρωσία έχει τις περισσότερες πυρηνικές κεφαλές στον κόσμο. Οι παρακάτω χάρτες δημιουργήθηκαν για λόγους παρουσίασης με πιθανούς στόχους και όχι επιχειρησιακής χρήσης και απεικονίζουν ένα δείγμα 32 νατοικών στόχων στην Ευρώπη. Οι στόχοι του ρωσικού στόλου της Βαλτικής βρίσκονται κυρίως στην Νορβηγία και τη Γερμανία, συμπεριλαμβανομένης της ναυτικής βάσης στο Μπέργκεν, καθώς και εγκαταστάσεων ραντάρ των ειδικών δυνάμεων. Ο βόρειος στόλος της Ρωσίας αναμένεται να πλήξει στόχους αμυντικής βιομηχανίας, όπως το βρετανικό ναυπηγείο υποβρυχίων στο Μπάρο Μιν Φέρνες. Στους 4 χάρτες που θα δείτε παρακάτω, εμφανίζεται και ένας ακόμη στόχος κοντά στο Χαλ, στην κεντρική Αγγλία. Δείτε παρακάτω τους χάρτες και θα συνεχίσουμε μετά με τα υπόλοιπα που θέλουμε να σας πούμε. Η παρουσίαση δείχνει επίσης πως το δόγμα αυτό θα μπορούσε να εφαρμοστεί σε πιθανούς πολέμους στη Μαύρη Θάλασσα, στην Κασπία και στον Ειρηνικό. Τα σενάρια περιλαμβάνουν πολέμους με χώρες που σήμερα θεωρούνται σύμμαχοι των Ρώσων, όπως η Κίνα, το Ιράν, το Αζερμπαϊτζάν και η Βόρεια Κορέα. Πρώην αξιωματούχος του ΝΑΤΟ, που τώρα εργάζεται στη δεξαμενή σκέψης Κέντρο Στίμψον με έδρα την Ουάσιγκτον, δήλωσε πως οι στόχοι αυτοί είναι ένα μικρό δείγμα από εκατοντάδες, αν όχι χιλιάδες στόχους που έχουν χαρτογραφηθεί σε όλη την Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένων στρατιωτικών στόχων και στόχων κρίσιμων υποδομών. Η ικανότητα της Ρωσίας να χτυπήσει σε όλη την Ευρώπη σημαίνει ότι οι στόχοι σε όλη την Ήπειρο
θα κινδυνεύσουν αν ο στρατός συγκρουστεί με δυνάμεις του ΝΑΤΟ. Σε χώρες πρώτης γραμμής, όπως είναι τα κράτη της Βαλτικής και η Πολωνία, η αντίληψή τους για τον πόλεμο είναι ολοκληρωτικός πόλεμος, επισήμανε χαρακτηριστικά ο Τζέφρι Λούις, καθηγητής στο Ινστιτούτο Διεθνών Σπουδών Μίλτμπερι, στο Μοντερέι της Καλιφόρνιας, ο οποίος μετά τον έλεγχο των εξοπλισμών για τους Ρώσους, οι τακτικές πυρηνικές κεφαλές είναι τα όπλα που μπορούν να κερδίσουν τον πόλεμο. Θα θελήσουν να τα χρησιμοποιήσουν και μάλιστα πολύ γρήγορα σε μια μεγάλη απειλή. Τα τακτικά πυρηνικά όπλα, τα οποία φέρουν πύραυλοι, που μπορούν να εκτοξευθούν από την ξηρά, τη θάλασσα ή από αεροσκάφη, έχουν μικρότερο βεληνικές και είναι λιγότερο καταστροφικά από τα μεγαλύτερα στρατηγικά όπλα, τα οποία έχουν σχεδιαστεί για να στοχεύσουν τη ΣΥΠΑ. Ωστόσο, μπορούν να απελευθερώσουν σημαντικά περισσότερη ενέργεια από τις ατομικές βόμβες που έπεσαν στο Ναγκασάκι και τη Χιροσίμα το 1945. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν έχει απειλήσει πολλές φορές με τη χρήση πυρηνικών όπλων τους Ευρωπαίους συμμάχους της Ουκρανίας για να αποτρέψει τη δυτική στρατιωτική υποστήριξη προς το Κίεβο. Πρέπει να θυμούνται ότι είναι μικρά, πυκτοκατοικημένα κράτη, είχε πει το Μάιο. Γίνεται επίσης αναφορά στην επιλογή του λεγόμενου πλήγματος επίδειξης, δηλαδή την πυροδότηση ενός πυρηνικού όπλου σε μια απομακρυσμένη περιοχή, σε περίοδο άμεσης απειλής, πριν από τη σύγκρουση όμως, με στόχο να δείξει στις δυτικές χώρες τι καταστροφή θα μπορούσε να προκαλέσει, αλλά για να γλιτώσει και αυτή την καταστροφή. Όπως βλέπετε, ο Βλαντίμιρος Πούτιν δεν θέλει να καταστρέψει τον κόσμο και θα το κάνει μόνο αν νιώσει απειλή. Πρώτα θα ρίξει προειδοποιητική βολή και ύστερα θα κάνει την επίθεση, εάν δεν συμμορφωθούν οι χώρες. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς του ΝΑΤΟ, είπαν πως η άμυνα σε μια επικείμενη επίθεση της Ρωσίας είναι μόνο 5%, που αυτό σημαίνει ότι 95% θα νικήσει ο Ρώσος. Ο Πούτιν δήλωσε τον Ιούνιο ότι η Ευρώπη θα είναι λίγο πολύ ανυπεράσπιστη απέναντι στα ρωσικά πυραυλικά πλήγματα. Πριν από μια εβδομάδα, ο Ρώσος υφυπουργός εξωτερικών είπε πως τα σχέδια για αλλαγή του πυρηνικού δόγματος βρίσκονται σε προχωρημένο στάδιο. Το ισχύον πυρηνικό δόγμα της Ρωσίας, το οποίο καθορίστηκε με διάταγμα του Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν το 2020, αναφέρει ότι η χώρα μπορεί να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα σε περίπτωση επίθεσης με πυρηνικά από κάποιον εχθρό ή σε περίπτωση συμβατικής επίθεσης η οποία απειλεί την ύπαρξη του κράτους. Η Ρωσία, η οποία κατηγορεί τη Δύση ότι χρησιμοποιεί την Ουκρανία ως πληρεξούσιο για να διεξάγει πόλεμο εναντίον της, είχε πει στο παρελθόν ότι εξετάζει να προβεί σε αλλαγές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι σύμμαχοί τους αρνούνται τις κατηγορίες της Μόσχας, λέγοντας ότι βοηθούν την Ουκρανία να υπερασπιστεί τον εαυτό της απέναντι σε ένα επιθετικό πόλεμο αποικιοκρατικού τύπου από τη Ρωσία. Η δήλωση του Υφυπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας ήταν η παρακάτω. Το έργο βρίσκεται σε προχωρημένο στάδιο και είναι σαφής η πρόθεση για αλλαγές. Η απόφαση συνδέεται με την πορεία κλιμάκωσης των δυτικών εχθρών μας σε σχέση με τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Η Ουκρανία σόκαρε τη Μόσχα τον περασμένο μήνα, καθώς παραβίασε τα δυτικά σύνορά της σε μια εισβολή χιλιάδων στρατευμάτων. Η εισβολή της Ουκρανίας στο Κούρσκ δεν είναι απλώς μια παράτομη προσπάθεια να ανατρέψει τη ρωσική εισβολή. Είναι επίσης η πρώτη φορά που μια δηλωμένη πυρηνική δύναμη αντιμετωπίζει εισβολή και κατοχή από άλλη χώρα. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου δήλωσε σε συνέντευξή του που δημοσιεύθηκε την Κυριακή ότι η Δύση το παρατραβάει και ότι η Ρωσία θα κάνει τα πάντα για να προστατεύσει τα συμφέροντά της. Ο Πούτιν δήλωσε τον Μάρτιο ότι η Μόσχα είναι έτοιμη για το ενδεχόμενο ενός πυρηνικού πολέμου από στρατιωτικοτεχνική άποψη.